Καλησπέρα σε έναν διαφορετικό επεισόδιο, κάτι το οποίο θεώρησα ότι είναι πολύ όμορφο να το δείξουμε στον Κύπριο αγοραστή ακινήτων. Θα ήθελα να σας γνωρίσω μια κυρία την οποία θαυμάζω εγώ προσωπικά για τις κινήσεις που έκανε τα τελευταία χρόνια. Μια γυναίκα η οποία έφυγε από την Κύπρο για μια πρόκληση προς την Αθήνα. Σας παρουσιάζω την Σωτηρούλα Κονικού. Καλησπέρα, Σωτηρούλα. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Θέλω να μας μιλήσεις λίγο για σένα. Τα τελευταία χρόνια μετακόμισες στην Αθήνα. Πες μας γι' αυτό. Ναι, όντως πριν 5 χρόνια είχα μια πρόταση για μια δουλειά και δέχτηκα αμέσως. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρον πρόταση στον τομέα των ακινήτων. Ένας γνωστός μου από εδώ στην Κύπρο, οικογενειακός φίλος, δημιουργούσε τότε μια ομάδα για μια κατασκευαστική. Κύπριος. Ναι. Και μου έκανε πρόταση, μιλήσαμε 2-3 φορές και κάποια στιγμή ήταν και εν καιρό COVID, τον Σεπτέμβριο του 20, με πήρε τηλέφωνο και μου λέει «Σωτηρούλα, σε 3 μέρες ξεκινάς». Και έτσι έγινε. Σε 3 μέρες μετακόμισα στην Αθήνα. Μπράβο, μα και εγώ αυτό θεώρησα ότι είναι πολύ όμορφο, γι' αυτό και ήθελα να σε καλέσω να μιλήσεις λίγο γι' αυτό. Ας τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Τι εταιρεία ήταν αυτή που σε κάλεσε να πας στην Αθήνα? Ναι, και η εταιρεία δημιουργόταν εκείνη την εποχή στον τομέα της κατασκευής πολυτελών, επαύλεων και πολυκατοικιών στα νότια συνήθως. Αλλά το δικό μου κομμάτι ήταν η εξέβρεση ακινήτων στο κέντρο της Αθήνας να χρήζουν ανακαίνησης, οπότε τα αγοράζαμε, τα ανακαινίζαμε και τα πουλούσαμε στη συνέχεια. Παράλληλα ψάχναμε και οικόπεδα στα νότια για να ξεκινήσουμε τα μεγάλα έργα. Και πώς πήγε? Πήγε πάρα πολύ καλά. Ο στόχος ήταν για τα πρώτα 2 χρόνια να πάρουμε γύρω στα 20 ακίνητα. Πήραμε 27. Τα ανακαινήσαμε και πουλήθηκαν όλα γρήγορα. Άρα ήταν μια πρόκληση η οποία σου βγήκε με το 100%. Ναι, θα έλεγα ναι. Μέχρι τώρα θεωρώ ότι ήταν μια σωστή απόφαση. Δυσκολεύτηκες όταν έβηκες πάνω στην Αθήνα? Δεν δυσκολεύτηκα. Αν και, όπως σου είχα πει και πριν, ήταν ένα καιρό COVID και εκ των πραγμάτων όλα ήταν δύσκολα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, ο ενθουσιασμός μου για την καινούργια αλλαγή και η δουλειά ίδια μου προκάλεσε τόσο πολύ ενδιαφέρον που θεωρώ ότι δεν συνάντησα ιδιαίτερες δυσκολίες. Για μια Κύπρια, εγώ το θεωρώ πολύ εντυπωσιακό να κάνει αυτόν το βήμα. Μπορώ να σου πω, για μένα τουλάχιστον προσωπικά, είναι κάτι το οποίο το βρίσκω πάρα πολύ εντυπωσιακό. Μπράβο. Ναι. Και όμως να σου πω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί Κύπροι, και γυναίκες και άντρες, που ζουν και εργάζονται στην Ελλάδα. Οκ. Ναι. Ήταν δύσκολη η απόφασή σου? Δεν ήταν δύσκολη. Δεν ήταν δύσκολη. Όχι, δεν ήταν καθόλου δύσκολη. Το να ζήσω σε μια μεγαλούπολη όπως την Αθήνα ήταν πάντα κάτι που είχα μέσα στο μυαλό μου. Το σκεφτόμουν. Η πορεία της ζωής μου δεν μου το επέτρεψε τα πρώτα χρόνια να κάνω κάτι τέτοιο. Οπότε όταν έγινε η πρόταση ήταν οι συνθήκες κατάλληλες για να μπορέσω να το κάνω. Οκ. Πες μας λίγο για τον Κύπριο αγοραστή. Λοιπόν, το προφίλ του Κύπριου αγοραστή ποικίλει. Συνήθως χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι οι Κύπροι που ψάχνουν ένα φοιτητικό διαμέρισμα προς αγορά. Η δεύτερη κατηγορία είναι αυτοί που το βλέπουν καθαρά επενδυτικά, έχουν κάποια λεφτά και θέλουν να επενδύσουν στην Αθήνα για να πάρουν ένα διαμέρισμα να το ενοικιάζουν σε χρονιαία βάση. Και η τρίτη κατηγορία είναι οι Κύπροι που αγαπούν πάρα πολύ την Αθήνα και την επισκέπτονται πάρα πολύ συχνά, είτε για επαγγελματικούς είτε για προσωπικούς λόγους, και θέλουν να έχουν ένα δικό τους διαμέρισμα να μένουν όταν έρχονται στην Αθήνα. Παράλληλα, το βλέπω λίγο και σαν επένδυση. Οπότε αυτοί καταφεύγουν στο Airbnb. Οκ. Φαντάζομαι ότι ο Κύπριος γονιός που θέλει να αγοράσει ένα φοιτητικό σπίτι για το παιδί του
είναι σίγουρα κερδοφόρο, όπως και αν το δούμε. Γιατί είτε δεν θα χάσει τα λεφτά του. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος, αυτό εσύ θα μου το πεις, που είναι και η δουλειά σου αυτό το πράγμα. Εγώ πες ότι έχω ένα γιο και θα το σπουδάσω. Συμφέρει να αγοράζω το σπίτι και όταν τελειώσει το παιδί μου να το πουλήσει? Ναι, σίγουρα. Όχι να το πουλήσει, να το νοικιάζεις μετά σε άλλους φοιτητές. Δηλαδή, εγώ αν πάρω το δικό μου το παράδειγμα, που έχω δύο παιδιά που σπούδασαν στην Αθήνα, τότε δεν είχαμε σκεφτεί να αγοράσουμε, αλλά 9 χρόνια σπουδές, δύο παιδιά, σίγουρα αυτό το ακίνητο θα έκανε την απόσβεση του και τώρα θα το είχαμε... Και θα έχει και το κέρδος του. Ναι. Πολύ ωραία. Άρα ο Κύπριος αγοραστής που ψάχνει στην Αθήνα μπορεί να βρει ένα διαμέρισμα να αγοράσει. Ναι, βέβαια. Ευκαιρίες υπάρχουν πάντα. Όταν είσαι έτοιμος να αγοράσεις και έχεις τα λεφτά, τότε μπορείς να βρεις και την κατάλληλη ευκαιρία. Πριν ανάφερες ότι μπορεί να το κάνει και Airbnb. Ναι. Θέλω να μας πεις λίγο για το Airbnb, γιατί από ό,τι ξέρω αλλάζουν οι νόμοι κατά διαστήματα. Ναι, άλλαξαν και πρόσφατα οι νόμοι. Δηλαδή, πέρσι τέτοια εποχή, Ιανουάριο του 2025, απαγορεύτηκαν τα καινούρια Airbnb στο κέντρο. Δηλαδή, στο πρώτο, στο δεύτερο και στο τρίτο διαμέρισμα της Αθήνας, δεν επιτρέπεται πλέον να κάνεις Airbnb. Και αυτό το έκαναν για να κρατήσουν λίγο και τις τιμές σε μια κατάσταση που να είναι ελεγχόμενη. Φαντάζομαι. Γιατί είχαν ξεφύγει τα ενοίκια. Σε άλλες χώρες στο εξωτερικό το κάνουν και αυτόν, το κάνουν με την απαγορεύση του Airbnb σε περιοχές. Ναι. Γίνεται σε αρκετές πρωτεύουσες της Ευρώπης. Οκ. Πες μας, ποιες θεωρείς καλή τοποθεσία, καλή περιοχή για να αγοράσει ένας Κύπριος για επένδυση? Ναι. Είτε θέλει να το κάνει Airbnb, είτε θέλει να το κάνει, είτε είναι εμπορικό, είτε θέλει να το δουλέψει. Δεν θέλει, ο φοιτητής θα αγοράσει σε μια περιοχή που είναι φοιτητές, φαντάζομαι. Ναι, κοντά στα πανεπιστήμια. Ένας ο οποίος θέλει να κάνει καθαρά επένδυση. Σε ποια περιοχή είναι? Το κέντρο ήταν και θα παραμείνει πάντα στο επίκεντρο. Ναι, αλλά φαντάζομαι το κέντρο πάντα οι τιμές είναι και λίγο πιο εξαρτάται. Ψηλές. Υπάρχει κάποια περιοχή η οποία μπορεί να αγοράζει ο Κύπριος που είναι καλύτερη τιμή και θα υπάρχει ανάπτυξη τα επόμενα χρόνια? Εγώ θα αναφέρω τον Πειραιά. Ο Πειραιάς, καταρχάς σε όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις, οπουδήποτε είναι η πόλη λιμάνι, πάντα έχει και ανάπτυξη. Τώρα τα τελευταία χρόνια ο Πειραιάς έχει πάρει μια τρομερή άνοδο και υπάρχουν ακόμη ακίνητα που είναι σε πολύ καλές τιμές. Okay. Με το μετρό κινείσαι πάρα πολύ εύκολα στο κέντρο, οπότε θεωρώ ότι ο Πειραιάς, εκτός του κέντρου δηλαδή, που επίσης είναι μια καλή περιοχή, και ο Πειραιάς αξίζει. Ξέρεις κάτι, για τον Κύπριο είναι και η διαδικασία λίγο δύσκολη. Υπάρχει τρόπος, τι πρέπει να προσέξει ένας Κύπριος για να αγοράσει ένα ακίνητο? Ποιον πρέπει να συμβουλευτεί? Εκτός από εσάς που το κάνετε σαν που είναι η δουλειά σας. Ναι. Εμείς έχουμε ένα ολοκληρωμένο πακέτο. Δηλαδή, από τη στιγμή που κάποιος επικοινωνήσει μαζί μας και ενδιαφέρεται να αγοράσει, τότε θα ξεκινήσουμε πρώτα με κάποιες ερωτήσεις θα αντιληφθούμε τι είναι αυτό που του ταιριάζει καλύτερα και τότε όταν βρεθεί το ακίνητο και είναι έτοιμος να αγοράσει, χρειάζεται λογιστή, χρειάζεται δικηγόρο, απαραίτητα. Εδώ είναι σημαντικό να αναφέρω ότι υπάρχουν κάποια άτομα και Ελλαδίτες και Κυπροί που μερικές φορές παρακάμπτουν τον δικηγόρο λόγω του ότι το συμβολίο το φτιάχνει συμβολιογράφος στην Αθήνα. Δεν είναι όπως στην Κύπρο που ένας δικηγόρος αναλαμβάνει τα πάντα. Καμιά φορά λένε, μα γιατί να πληρώσω δικηγόρο αφού το συμβόλαιο θα μου το κάνει ο συμβολιογράφος. Εγώ θα έλεγα και βάσει εμπειρίας πάντα, είναι απαραίτητο. Ένας δικηγόρος είναι αυτός που θα κάνει τον πρώτο έλεγχο σε ένα ακίνητο και πολλές φορές μπορεί να σε γλιτώσει από σοβαρές κακοτοπιές. Σίγουρα. Άρα ο δικηγόρος θεωρείς ότι είναι αναγκαίος? Ναι. Είναι απαραίτητο. Η εποχή, πότε είναι κατάλληλη εποχή να αγοράσεις ένα ακίνητο? Όλες οι εποχές είναι καλές.
Όλες. Αυτό που σου αναφέρα πριν, ότι από τη στιγμή που είσαι έτοιμος να αγοράσεις και υπάρχουν τα λεφτά, γιατί και εδώ να αναφέρω κάτι άλλο. Πολλές φορές επικοινωνούν μαζί μου άτομα που σκέφτονται να αγοράσουν και ακόμη δεν έχουν βρει τα λεφτά. Είτε γιατί σκοπεύουν να κάνουν δάνειο, είτε γιατί λένε να βρω το ακίνητο και μετά να δω, ανάλογα με τα λεφτά που θα κοστίσει μετά, να δω πώς θα το κανονίσω. Αυτό το πράγμα δεν εξυπηρετεί, γιατί το πιο πιθανό είναι ότι θα χάσεις το ακίνητο. Δηλαδή, έναν καλό ακίνητο δεν περιμένει. Ειδικά σε τέτοιες μεγάλες πόλεις. Ναι. Άρα πιστεύεις ότι μεγάλη. η εποχή είναι πάντα. Ναι, βεβαίως. Όποτε έχεις τα λεφτά, υπάρχει το ακίνητο, απευθείας το κάνεις. Δεν περιμένεις να πέσει το ακίνητο είτε οτιδήποτε. Όχι. Διαπραγμάτευση θα γίνει πάντα. Αλλά ναι, εγώ θεωρώ ότι όλες οι εποχές είναι κατάλληλες. Ναι. Τι θα συμβούλευες έναν αγοραστή να προσέξει σε ένα ακίνητο? Λοιπόν, σημασία έχει η περιοχή. Είναι πολύ σημαντικό να προσέξετε τις αγγελίες, δηλαδή άτομα που ψάχνουν μόνοι τους μέσω διάφορων πλατφόρμων. Πολλές φορές αυτά που γράφουν δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Πολλά ακίνητα είναι μπερδεμένα. Πολλά ακίνητα χρειάζονται τακτοποίηση. Για να εξηγήσω και εδώ τι σημαίνει τακτοποίηση, τα τετραγωνικά του διαμερίσματος δεν συμπίπτουν η πραγματικότητα με τα σχέδια. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, πριν αγοράσεις, πρέπει να κάνεις αυτή την τακτοποίηση, γιατί μετά, στην περίπτωση που θέλεις να το πουλήσεις, δεν θα μπορείς. Πρέπει επίσης να κοιτάξουν τους δρόμους. Όχι μόνο την πολυκατοικία, δηλαδή και η γύρω περιοχή έχει σημασία. Όπου είναι κοντά το μετρό, είναι μια πολύ καλή επιλογή. Επίσης, τώρα που γίνεται καινούρια γραμμή μετρό και θα περάσει από αρκετές περιοχές, παραδείγματος χάρη από την Ζωγράφου, που πριν δεν υπήρχε μετρό, οτιδήποτε είναι υποκατασκευή μετρό, αγοράζει σήμερα και μόλις είναι έτοιμη η γραμμή, τότε η αξία αυξάνεται. Για να καταλάβω, δηλαδή, οι τιμές προσαρμόζονται ανάλογα με το που υπάρχει περισσότερη πρόσβαση προς το μετρό. Αυτός είναι ένας παράγοντας. Δεν είναι όλοι οι παράγοντες βέβαια, αλλά είναι σημαντικό. Όταν μιλούμε για επένδυση, είναι σημαντικό. Βοήθαμε λίγο να καταλάβω. Εγώ τώρα θέλω να αγοράσω έναν ακίνητο. Ναι. Έχω την προκαταβολή. Πες ότι το ακίνητο είναι 100.000 ευρώ και έχω τις 30.000 ευρώ. Μπορώ να πάω στην Ελλάδα μαζί σας και να πάω σε μια τράπεζα, να βάλω υποθήκη το ακίνητο, να δώσω την προκαταβολή και να κάνω στην ελληνική τράπεζα δάνειο? Ναι, βεβαίως. Οι Κύπροι μπορούν να κάνουν δάνειο στην Ελλάδα για αγορά ακινήτου. Και είχα και περιπτώσεις πελατών μου που το έκανα. Τι πιστεύεις εσύ για το δάνειο? Το δάνειο είναι καλά να γίνεται όταν είναι έτοιμο το ακίνητο προς αγορά. Δηλαδή δεν θα συμβούλευα κάποιον που έχει σκοπό να κάνει δανεισμό να αγοράσει ένα διαμέρισμα στα σχέδια. Και αυτό γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που κάποιες κατασκευαστικές δεν θα ολοκληρώσουν ποτέ το έργο ή θα καθυστερήσουν. Δηλαδή θα σου πούν σε 2 χρόνια θα είναι έτοιμο, εσύ θα κάνεις τους υπολογισμούς σου ότι σε 2 χρόνια θα ξεκινήσει η επένδυση μου να αποδίδει, άρα θα μπορεί να αποπληρώνεται και το δάνειο μου. Και η καθυστέρηση 1-2 χρόνια μπορεί να σε μπλοκάρει οικονομικά. Άρα δεν αγοράζουμε από σχέδια, γιατί δεν μπορεί να μην είναι τυπικός ο εργολάβος, να καθυστερήσει είτε οι διαδικασίες. Ναι, και είναι κάτι που δεν μπορείς να το ελέγξεις από την αρχή. Οι τράπεζες, αν γνωρίζεις, στην Ελλάδα θα δώσουν σε έναν Κύπριο δάνειο με κάποιον εγγυητή, φαντάζομαι, και την προκαταβολή, σωστά? Ναι. Θα το δώσουν εύκολα όμως. Έχετε εσείς πρόσβαση σε τράπεζες που μπορείτε να πάρετε έναν πελάτη? Ναι, άμα χρειαστεί. Συνήθως οι πελάτες από μόνοι τους έχουν τους λογαριασμούς τους στις τράπεζες, έχουν τις επαφές τους. Όμως ναι, επίσης υπάρχουν και κάποιες εταιρείες που σε βοηθούν για να πάρεις δάνειο από τράπεζα. Ετήσαι εκεί και σε αναλαμβάνουν αυτή όλη τη διαδικασία και παίρνεις το δάνειο πιο εύκολα. Ας σε ξαναβρω λίγο πίσω. Πριν που μιλήσαμε για το Airbnb, αξίζει να κάνεις δάνειο και να δουλέψεις ένα διαμέρισμα στην Αθήνα Airbnb?
Δουλεύει το Airbnb Ναι. στην Αθήνα ή δουλεύει σε κάποιες περιοχές? Και στα δύο, ναι. Και στα δύο, ναι. Ναι, δουλεύει το Airbnb, κάποιες περιοχές σαφώς και είναι καλύτερες. Τώρα, η απόδοση που μπορεί να δώσει ένα Airbnb, καταρχάς έχει γύρω στα 20 με 25% management fees. Δηλαδή η εταιρεία που θα αναλάβει, γιατί σαφώς και θα το διαχειρίζεται μια εταιρεία που είναι στην Αθήνα. Δεν μπορείς εσύ από την Κύπρο να το διαχειρίζεσαι. Οπότε το αναλαμβάνει μια εταιρεία, αυτές χρεώνουν από 20 μέχρι 25%. Μετά είναι και τα fees που παίρνει το Airbnb και μαζί με τους φόρους περίπου έχεις έξοδα το 45% των εσόδων σου. Δηλαδή περίπου τα μισά λεφτά που εισπράττεις τα δίνεις. Οκ. Ναι. Αυτό είναι η νομοθεσία της Ελλάδας που είσαι αναγκασμένος να το κάνεις. Ναι, ναι. Πέραν της νομοθεσίας είναι και τα έξοδα που έχεις τα πραγματικά. Ποιο είναι το νέο trend στο ακίνητο στην Αθήνα? Πολλοί κόσμος τώρα τελευταία, ειδικά από άλλες πόλεις της Ελλάδας, έρχεται στην Αθήνα για να μείνει 1, 2 ή 3 μήνες. Αυτά τα άτομα δεν θέλουν να ενοικιάσουν ένα διαμέρισμα με το χρόνο, αλλά ούτε και να πάνε σε Airbnb, γιατί είναι το κόστος πολύ ψηλό να ενοικιάσουν με τη μέρα ή μπορεί να μην το βρουν και διαθέσιμο για έναν ολόκληρο μήνα. Okay. Οπότε είναι αυτό το ανάμεσα της βραχυπρόθεσμης, μακροπρόθεσμης ενοικίασης, είναι αυτό. Πολλά διαμερίσματα είναι έτοιμα, φούλανα επιπλωμένα, εξοπλισμένα και υπάρχει κόσμος που τα ενοικιάζει για 2-3 μήνες. Πολύ ωραίο αυτό. Η Αθήνα, ξέρεις, είναι κάτι πολύ διαφορετικό για μας εδώ στην Πάφο, γιατί έχουμε συνηθίσει πολύ αγιώς. Εμείς εδώ, φαντάζομαι, το γνωρίζεις και εσύ, δουλεύουμε σεζόν, δηλαδή θα δουλέψουμε το καλοκαίρι, το χειμώνα όχι, και κάπως τώρα προσπαθούν να γυρίσει λίγο αυτό ο τροχός και να δουλεύει ολόχρονα η Πάφος. Αλλά είναι πολύ ωραίο ότι η Αθήνα είναι μια μεγάλη ζούγκλα βασικά, το οποίο υπάρχει όλον τον χρόνο μπορείς να εκμεταλλευτείς το ακίνητο σου και φαντάζομαι προσαρμόζεται και η τιμή ανάλογα με την εποχή. Ναι. Το ίδιο πρόβλημα στην Ελλάδα ότι έχουν τα νησιά και σε πολύ χειρότερο βαθμό από ό,τι το έχουμε εμείς εδώ στην Κύπρο. Δηλαδή όλα τα νησιά, αν εξαιρέσω την Κρήτη, δουλεύουν εποχιακά πολύ πιο λίγους μήνες από ό,τι δουλεύουμε εμείς εδώ στην Κύπρο. Τώρα το κέντρο δουλεύει. Το κέντρο δουλεύει ολόχρονα. Εσύ τώρα σε τι project εργάζεσαι? Έκλεισαν πολύ ωραία το 2025. Πρόσφατα έκανα μια πώληση ενός εινοποιείου στην Κεφαλονιά, που ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Γενικά όλη η διαδικασία και τα άτομα που γνώρισα, πέραν της επιτυχίας της ότι έγινε η πώληση, ήταν πολύ ωραία η διαδικασία και οι άνθρωποι που γνώρισα εκεί. Σήμερα συγκεκριμένα υπογράψαμε το συμβόλαιο και προχωράμε τώρα για καινούρια project. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Παράλληλα, κάνουμε ανακαινήσεις. Έχουμε τώρα έργα σε εξέλιξη. Τελειώσαμε ένα διαμέρισμα πρόσφατα στη Γλυφάδα. Ο ιδιοκτήτης θέλει να το κάνει Airbnb, Κύπριος επίσης. Και το παραδώσαμε πριν λίγες μέρες. Με τον νέο χρόνο θα είναι έτοιμο στην πλατφόρμα. Ετοιμάζουμε ένα άλλο διαμέρισμα, μια μεζονέτα στον Κίζη. Και πριν λίγες μέρες ξεκινήσαμε την ανακαίνιση ενός διαμερίσματος. Έγινε πρώτα η αγορά. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον project στα Ηλίσια, πολύ κεντρικά, σε ένα ήσυχο δρόμο. 50 τετραγωνικά. Και οι ιδιοκτήτες είναι 2 αδέλφια που μου είπαν: Σωτηρούλα, θέλουμε να ερχόμαστε και οι 2 με τις οικογένειες μας να μένουμε ταυτόχρονα σε αυτό το διαμέρισμα. Αντιλαμβάνεσαι ότι αυτή ήταν μια πρόκληση, γιατί το διαμέρισμα είναι 50 τετραγωνικά με ένα επινοδωμάτιο. Οπότε με τη βοήθεια αρχιτέκτονα φυσικά και με πολλές ώρες επιτόπου μετρήματος, καταφέραμε να βγάλουμε ένα διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια, 2 μπάνια, κουζίνα και σαλόνι. Το ξεκινήσαμε, θα είναι έτοιμο περίπου σε 3 μήνες. Οκ. Άρα εγώ μπορώ να έρθω να αγοράσω, θα μου το ανακαινήσετε και θα μου το παραδώσετε για όποιο σκοπό και αν το θέλω. Ναι. Είτε είναι για Airbnb, είτε είναι για φοιτητικό, είτε είναι για να έρχομαι να μένω. Ακριβώς. Δηλαδή το αναλαμβάνεις όλο το κομμάτι ναι. και εγώ απλά έρχομαι πάνω, έχεις τις γνωριμίες
και γίνεται η δουλειά πιο εύκολα. Ναι. Πολύ ωραίο αυτό. Συναντάς δυσκολίες σε όλο αυτό στην Αθήνα? Δυσκολίες υπάρχουν. Θεωρώ ότι λύνονται όλα. Με καλή θέληση και με πολλή δουλειά χρειάζεται. Χρειάζεται να δουλεύεις πάρα πολλές ώρες, χρειάζεται να είσαι ευέλικτος. Οι πελάτες δεν είναι μόνο από την Κύπρο, υπάρχουν και πελάτες από άλλες χώρες. Τα διάφορα mentality, ο τρόπος σκέψης του καθενός, όλα αυτά είναι προκλήσεις. Αλλά σε γενικές γραμμές δεν τη θεωρώ δύσκολη δουλειά. Πώς βρίσκεις τους πελάτες σου? Λοιπόν, οι Κύπροι βρίσκουμε. Δηλαδή, είμαι σύσταση. Ο προηγούμενος μου πελάτης μου συστήνει τον επόμενο. Μέχρι τώρα έτσι δούλεψε αυτό το πράγμα. Όλοι μου οι πελάτες είναι πολύ ευχαριστημένοι. Οπότε με συστήνουν όλων και έχουν κάποιο γνωστό, συγγενή που θέλει να αγοράσει. Δίνουν το τηλέφωνο μου και κάνουμε επικοινωνία αρχικά με το τηλέφωνο. Δηλαδή από πελάτη σε πελάτη. Ναι, από πελάτη σε πελάτη. Να σε ρωτήσω πριν αναφέρες ότι έρχονται και ξένοι. Ναι. Δηλαδή από άλλες χώρες. Κάνετε κάποια διαφήμιση? Ναι. Για τους πελάτες του εξωτερικού υπάρχουν και αρκετοί πελάτες που ενδιαφέρονται για Golden Visa, αλλά και άλλοι που θέλουν είτε να κάνουν τις διακοπές τους στην Ελλάδα, είτε και να ζήσουν μόνιμα. Αυτούς τους βρίσκουμε μέσω πλατφορμών διαφήμισης ακινήτων. Τρέχει ακόμη τον Golden Visa στην Αθήνα? Ναι, ναι. Εντάξει, Ποιο είναι το ποσό? Κοίταξε, μπορείς να αγοράσεις ακόμα και με 250.000 κάποια συγκεκριμένα ακίνητα. Και μετά είναι είτε 500 είτε 800.000. Που αλλάζει αυτό το ποσό σχετικά με το τι θέλεις? Ναι, εξαρτάται τι θα αγοράσουν. Ναι. Τι θα αγοράσουν. Φαντάζομαι αν είναι ένα νοικόπεδο θα είναι περισσότερα, αν είναι κάτι το οποίο είναι μαχαζί θα είναι... Ναι, δεν αγοράζουν νοικόπεδα. Διαμερίσματα αγοράζουν συνήθως. Διαμερίσματα, ναι. Και έχουν το δικαίωμα να το κάνουν ό,τι θέλουν. Ναι. Πού είναι καλύτερο να ζεις, στην Πάφο ή στην Αθήνα? Μια ερώτηση που απαντώ πολύ συχνά αυτή. Με ρωτούν και στην Ελλάδα, με ρωτούν και στην Κύπρο. Είναι διαφορετικά. Είναι δύο πράγματα που δεν μπορώ να τα συγκρίνω. Η Πάφος, όπως γνωρίζεις και εσύ πολύ καλά, έχει κάποια στοιχεία που δεν μπορείς να τα συναντήσεις σε μια μεγαλούπολη. Και το ανάποδο. Η Αθήνα είναι η Αθήνα, με τα καλά της, με τα κακά της και με τις προοπτικές της, μεγάλες ευκαιρίες για ανέλυξη, καλλιτεχνικά δρόμενα καθημερινά, το επίσης είναι κάτι που με ευχαριστεί πάρα πολύ. Οπότε εγώ απαντώ είναι διαφορετικά. Μου αρέσει και στην Αθήνα, μου αρέσει να έρχομαι και στην Πάφο. Η Πάφος είναι μια ρομαντική πόλη, η Αθήνα είναι μια ζούγκλα, το οποίο φαντάζομαι για σένα πλέον το έχει συνηθίσει και όλο αυτό το ζούγκλα και μπορεί να σε ηρεμεί. Εγώ δεν δυσκολεύτηκα ούτε και στην αρχή. Σαφώς και υπάρχει κίνηση. Είναι φορές που μπορεί να κάνεις μία ώρα να πας στη δουλειά σου και ανάμεσα να γυρίσεις. Δεν με ενοχλεί αυτό. Είναι μέρος αυτού που ζω. Υπάρχει κάτι που σε στεναχωρεί στην Αθήνα? Με στεναχωρούν οι άστεγοι. Οι άστεγοι. Με στεναχωρεί που το πρωί που θα ξεκινήσω από το σπίτι μου να πάω στη δουλειά, σε κάθε φανάρι θα έχει ζητιάνα. Είτε παιδί, είτε νεαρούς, είτε ηλικιωμένους. Είναι παντού. Άνθρωποι κοιμούνται στους δρόμους, είναι εξαρτημένοι από ουσίες και δεν γίνεται τίποτα για να σταματήσει αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό δυστυχώς πάντα το έχει η Ελλάδα. Από τον καιρό που ήμουν εγώ φοιτητής, το θυμόμουν. Είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω, ίσως εμείς οι Κύπροι δεν το έχουμε συνηθίσει και μας φαίνεται πολύ έντονο. Ναι, αυτό για ένα Ελλαδίτη που γεννιέται και μεγαλώνει εκεί και το έχει συνέχεια στη ζωή του, δεν ξέρω αν το βλέπει φυσιολογικό. Δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς το αντέχουν ούτε εγώ αυτό το πράγμα. Δεν περίμενα να μου δώσει αυτή την απάντηση και χαίρομαι που το αναφέρεις αυτό. Είναι κάτι που ήθελα να ακουστεί εγώ προσωπικά. Ναι. Ένιωσες διακρίσεις ότι είσαι Κύπρια ή γυναίκα? Όχι. Όχι. Όχι, ούτε μια στιγμή. Ούτε ως γυναίκα, αν και πολλές φορές ήμουν σε εργοτάξια, ειδικά όταν ήμουν στην κατασκευαστική.
Συναντιόμουν με διάφορα συνεργεία και δεν ήταν πάντα ευχάριστο κιόλας στο περιβάλλον. Δηλαδή, πολλές φορές πήγαινα εκεί είτε για να κάνω κάποιες παρατηρήσεις, είτε για να κάνουμε αλλαγές, είτε γιατί κάποιες συμφωνίες έγιναν διαφορετικά από αυτά που είχαμε συμφωνήσει. Παρ' όλα αυτά, δεν αισθάνθηκα ότι μειονεκτούσα, είτε με έβλεπαν αρνητικά ως γυναίκα. Τώρα, ως Κύπρια, μπορώ να σου πω ότι ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, θεωρώ ότι χαίρομαι εκτίμησης στην Ελλάδα, τουλάχιστον όσον αφορά τα επαγγελματικά. Μας θεωρούν πολύ εργατικούς και επίσης πιστεύουν ότι είμαστε πολύ διεκπαιρεωτικοί. Δηλαδή, όταν πάρουμε κάτι στα χέρια μας, θα το τελειώσουμε. Κάτι που δυστυχώς στην Αθήνα αυτό είναι μια πρόκληση. Ναι. Το πιστεύω εγώ αυτό, ότι ο Κύπριος πάντα είναι καλός επιχειρηματίας και καλός δουλευτάρας. Αφού ανάφερες ξανά την κατασκευαστική, πες μας λίγα λόγια. Πόσο καιρό έμεινες στην κατασκευαστική? Έμεινα 4,5 χρόνια. 4,5 χρόνια, άρα εκεί έμαθες. Ναι. Και το κομμάτι του ακίνητου πολύ καλά. Ακριβώς. Και εδώ, άμα μου επιτρέπεις, θέλω να αναφέρω ότι οφείλω ευγνωμοσύνη σε αυτόν τον άνθρωπο, πέραν της εκτίμησης που του έχω, γιατί αυτός μου έδωσε την ευκαιρία για να κάνω αυτό που κάνω σήμερα. Πίστεψε σε μένα, έμαθα πάρα πολλά πράγματα εκεί, έκανα γνωριμίες, επαφές, γνώρισα πώς δουλεύει όλο το σύστημα το μεσητικό, το κομμάτι που αφορά τους λογιστές, το κομμάτι που αφορά τους δικηγόρους, τι ψάχνει ένας πελάτης, γιατί το πιο σημαντικό από όλα είναι να καταλάβεις τι θέλει ο πελάτης σου. Δεν είναι ο στόχος να του πουλήσεις αυτό που θέλεις εσύ. Ο στόχος είναι να μείνει ευχαριστημένος. Και εγώ με αυτόν τον τρόπο δουλεύω. Πολλές φορές μπορεί να κάνω κάτι που να μην είναι και τόσο συμφέρον για μένα, αλλά θα είναι προς το συμφέρον του πελάτη μου. Και αυτό μακροπρόθεσμα σίγουρα αποδίδει και με κάνει και εμένα να αισθάνομαι καλύτερα. Αυτός ο άνθρωπος ακόμη δουλεύει? Ναι, βέβαια. Συνεχίζει η κατασκευαστική με άλλα άτομα εκεί. Κάναμε μια κουβέντα κάποια στιγμή, διατηρούμε επαφές, συνεργαζόμαστε κιόλας. Δηλαδή, μπορώ να πουλήσω και τα ακίνητα εκείνης της εταιρείας. Είναι μέσα στο πορτφόλιό μου. Άρα, εσύ στον Τρίλο μου είσαι καθαρά πλέον μόνη σου. Ναι. Δουλεύεις, έχεις το δικό σου πορτφόλιο με ακίνητα και είσαι βασικά μια εταιρεία μόνη σου. Έχω δημιουργήσει ατομική επιχείρηση. Έχω μια ομάδα που είναι καθαρά στην ανακαίνιση. Ασχολούμαστε αποκλειστικά με την ανακαίνιση. Και μετά ασχολούμαι εγώ με το κομμάτι το μεσητικό, ενοίκια και πωλήσεις αγορές. Και μετά είναι και το κομμάτι της διαχείρισης Airbnb, που αυτό δεν το δουλεύω εγώ προσωπικά, αλλά έχω συνεργάτες. Εγώ, σαν Κύπριος πατέρας, θέλω να στείλω το παιδί μου να σπουδάσει στην Αθήνα. Και δεν μπορώ να αγοράσω σπίτι, θέλω να νοικιάσω. Πάλι μπορώ να έρθω σε εσένα να μου βρεις που να νοικιάζω? Ναι, βέβαια. Αυτόν το καλοκαίρι δούλεψα πολύ με Κύπριους φοιτητές, που πάλι μέσω της σύστασης με πήραν τηλέφωνο, έψαχναν και ήδη από μόνοι τους. Έτυχε περιπτώσεις που μου ζήτησαν να πάω να δω ακίνητα που τα βρήκαν αυτοί. Okay. Και αυτό το κάνω. Σε κανένα πρόβλημα δηλαδή περί αυτού. Και θα σας πω και την ειλικρινή μου άποψη. Υπήρχε περίπτωση που κάποιοι είχαν βρει μόνοι τους ένα ακίνητο μέσω του Facebook και μου είπαν: σε παρακαλώ, επειδή δεν προλαβαίνουμε να έρθουμε και ίσως το χάσουμε, μπορείς να πας να το δεις και να μας πεις την άποψή σου. Πήγα, όντως ήταν ένα πολύ καλό διαμέρισμα και τους είπα: κλείστε το. Δώστε μια προκαταβολή μέχρι να έρθετε για να μην το χάσετε. Πώς μπορούν να σε βρουν ενδιαφερόμενοι για πληροφορίες? Μέσω των social media. Είμαστε και στο Facebook και στο Instagram και στο TikTok. Επίσης έχουμε δική μας σελίδα, ονομάζεται Home Hunters Ελλάς. Μπορεί κάποιος να μας στείλει ένα email, υπάρχουν και τηλέφωνα εκεί, μπορεί να μας καλέσει στο τηλέφωνο και να δώσουμε τις πρώτες πληροφορίες. Okay. Πιστεύεις είναι μια καλή κίνηση να επενδύσει κάποιος τα λεφτά του σε ακίνητο? Οικονομολόγος δεν είμαι για να σου απαντήσω αυτή την ερώτηση. Θα σου πω όμως από τη δική μου τη μεριά πώς το βλέπω και θα σου το πω με μια ιστορία. Διάβασα πρόσφατα, ξεκίνησα μάλλον να διαβάζω, το βιβλίο του Παπαγεωργιάδη «Αγοράζω σπίτι» και μέσα περιγράφει μια ιστορία που είναι ενδιαφέρον. Τον καιρό που ήταν το χρηματιστήριο στα ύψη, κάπου λίγο πριν το 2000, κάποιος Ελλαδίτης δημόσιος υπάλληλος
με πολύ λίγες γνώσεις, αλλά με πολύ ελεύθερο χρόνο, όπως αναφέρει και ο ίδιος μέσα στο βιβλίο, αποφάσισε να ασχοληθεί με τις μετοχές του χρηματιστηρίου. Οπότε ξεκίνησε και αγόραζε μετοχές και κάποια στιγμή, όταν ήταν στο πικ το χρηματιστήριο, αποφάσισε να πουλήσει. Θεώρησε ότι τα λεφτά που έπαιρνε εκείνες τις μέρες ήταν αρκετά. Οπότε πούλησε και αγόρασε 3 μεζονέτες στα νότια για τις κόρες του. Και μετά ξέρουμε όλοι τι έγινε. Το χρηματιστήριο έπεσε. Όσοι ήταν μέσα, η πλειοψηφία τουλάχιστον, έχασε και αυτά που επένδυσε, αλλά και αυτά που υποτίθεται είχε κερδίσει. Και αυτός ο άνθρωπος συναντήθηκε χρόνια μετά με τον φίλο του και του λέει: ο φίλος του τελικά έχεις δίκιο, του λέει τότε, και αποχώρησες από το χρηματιστήριο. Και αυτός του απάντησε: ξέρεις, φίλε μου, καλά είναι τα χαρτιά, αλλά τα τούβλα είναι καλύτερα. Σίγουρα είναι πιο σκληρά. Ναι. Οπότε πολύ όμορφο αυτό που είπες, πολύ όμορφο. Ας κρατήσουμε αυτό. Έχεις να δώσεις μια τελευταία συμβουλή σε έναν Κύπριο αγοραστή? Να εμπιστεύονται άτομα που θεωρούν ότι κάνουν καλά τη δουλειά τους. Ευχαριστούμε πολύ για τη συνέντευξη. Και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Yes.